Νομίζω ότι άκουσα τον Άι Βασίλη. Πάμε να δούμε. Σιγά σιγά μου μας δει. Εδώ μου είπαν ότι είναι το σπίτι των 3 παιδιών. Αχ, έχω φάει και πολύ. Πάω να μπω μέσα. Ύστερα θα πηδήξω τη μάτια. Και δει κανείς. Πολλά δώρα φέρνω φέτος στα καλά παιδάκια. Και να βρω το τζάκι. Τι καμινάδα είναι αυτή, πώς θα ανέβω εκεί πάνω. Ταρανδάκια μου, περιμένετε με, έρχομαι στο Έλκυθρο.